Ο δεύτερος δρόμος είναι να συμφωνήσουμε για ένα σχήμα κυβερνητικό, το οποίο θα είναι κυριολεκτικά πλέον ένα σχήμα εθνικής σωτηρίας, με άμεσο στόχο την εξασφάλιση της έκτης δόσης και της Δανειακής Σύμβασης. Το έλλειμμα διακυβέρνησης είναι πλέον περισσότερο από ποτέ εμφανές. Η χώρα δεν μπορεί άλλο χωρίς πολιτική διεύθυνση. Προτάσσοντας το εθνικό συμφέρον και την ανάγκη ανάκτησης της αξιοπρέπειας της χώρας, οι πολιτικές δυνάμεις έστω και τώρα οφείλουν να κάνουν τα αυτονόητα. Να συμφωνήσουν στο σχηματισμό κυβέρνησης εθνικής σωτηρίας, προκειμένου να διαχειριστεί τις μείζονες εκκρεμότητες της χώρας μας έναντι των Ευρωπαίων εταίρων μας. Αυτό που προτείνω είναι ότι οπωσδήποτε πρέπει να επισκεφθεί τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, να καλέσει σε συγκυβέρνηση και σε συνευθύνη τα άλλα κόμματα, με δέσμευση να περάσει η σύμβαση ευρωπαϊκή, να δοθεί η δόση και να διακηρύξουμε τη θέση της χώρας στην Ευρώπη, ότι είναι σταθερή σήμερα και αύριο.